Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι ήδη έχετε γίνει hashtag στο Twitter. Καταρχάς, η φιλία σας ονομάζεται bromance από το bro, yo bro, ξέρεις. Και το, romance, έτσι όπως λέμε. Πρώτον. Δεύτερον, θέλω να σας πω ότι υπάρχει και όνομα για αυτό το bromance, όπως με ενημερώνει η Mary Papas, και λέγεται Ντανιόλας. Ντανιόλας. Okay. Θέλω λιγάκι έτσι να μου το σχολιάζετε αυτό. Δεν ξέρω πώς λένε εκείνους τους γέρους από το Muppet Show. Αυτό το έχετε κατοχυρώσει, να ξέρετε, εδώ για καιρό. Γιατί και αυτό μου λένε ότι τους το θυμίζονται, το διαδημάκι, εν πάση περιπτώσει. Το κακομοίρι τον Πόεγο σκέφτομαι, τώρα που τον έβλεπα το τέτοιο, που έμπαινε ο κακομοίρης ανάμεσα συνέχεια να μας χωρίσει. Ήταν τόσο αληθινή, ρε παιδιά, αυτή η ένταση. Δηλαδή, πραγματικά. Θέλετε να σπάσω το ένα στο μύτη από το άλλο, αλλά επειδή γουστάρατε κιόλας ένα τον άλλον. Θεωρούσατε ότι απλά είναι μέσα στο πλαίσιο του αγώνα και της έντασης όλο αυτό. Εγώ δεν ήθελα ποτέ να του σπάσω τα μούτρα. Αλλά με νευρίαζε, και τον νευρίαζε, Εγώ ήθελα εγώ. Αλλά δεν μπόρεσες. Ναι, θέλω να πω ότι ήταν τόσο έντονο όλο αυτό, αλλά τελικά είναι πιο έντονο το συνέστημα της φιλίας που έχουμε. Ντάνο, να σου πω κάτι. Εσύ πέρασες και μια περίοδο μέσα στο παιχνίδι. Δεν θυμάμαι από πότε ήταν και μετά. Αλλά φαινότανε ότι έχεις αρχίσει να κουράζεσαι γιατί είχες έντονα νεύρα. Δεν ξέρω, συνήθως ο άνθρωπος ο οποίος βγάζει έτσι μια νευρικότητα είναι ένας άνθρωπος κουρασμένος, έχει αρχίσει να κουράζεται. Είχα βγάλει μια νευρικότητα την περίοδο που πραγματικά δεν είχα εικόνα τι θα κάνω με αυτόν τον άνθρωπο. Σίγουρα για να μιλήσουμε σοβαρά, η πίεση ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Ήταν την περίοδο πιστεύω που είχαμε χάσει όλοι τα περισσότερα κιλά. Και που άρχισε να γίνεται έντονη όλη αυτή η κακή σχέση που είχαμε τους υπολείπους. Κάτι στο οποίο ο Γιώργος εξαιρείται και που ευτυχώς που ήταν εκεί, γιατί ήταν μια κουβέντα τόσο σημαντική μαζί του το βράδυ, όχι τίποτα ιδιαίτερο. Δηλαδή δεν θα εξαρτιόταν από κανέναν χρανιόλα το αν εγώ θα σταματούσα να ασχολούμαι με όλο αυτό, είτε έχει να κάνει με το παιχνίδι, είτε με τους ανθρώπους που δεν μπορούμε να συμπορευτούμε. Αλλά πραγματικά βρήκαμε ένα σημείο επαφής τέτοιο που αξίζει και σαν παρέα να έχει σε οποιοδήποτε survivor αυτό που λέγεται χρανιόλας, αλλά και στο αγώνισμα γενικά. Τι ήταν αυτό που εκτίμησες πάρα πολύ στο χαρακτήρα του Γιώργου? Δεν είναι ένα πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ έτσι ντόμπρος και μπορούσα να πω επίσης ότι είναι πολύ αυθόρμητος. Που αυτός ο αυθορμητισμός συνοδευόταν με πολύ ωραίες έτσι, κινήσεις του και προς εμένα και γενικά προς τους άλλους, γιατί δεν ήταν καλός μόνο απέναντί μου. Mm-hmm. Και άρχισα να τον ξεχωρίζω γιατί μου έδωσε και το δικαίωμα να έρθω κοντά του. Το πιο ιδιαίτερο απ' όλα είναι αυτό, ότι μου έδωσε χώρο να γνωριστούμε.